Ο πρόεδρος Αναστασιάδης βρίσκεται στο κρισιμότερο στάδιο της προσπάθειας για να καταλήξουμε σε μια συνολική διευθέτηση. Με σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα και την ευρωπαϊκή πραγματικότητα για όλους τους πολίτες. Είμαστε αποφασισμένοι να εξαντλήσουμε κάθε περιθώριο προκειμένου να ευοδοθεί αυτή η προσπάθεια. Το χρωστάμε στον τόπο. Το οφείλουμε στις διαχρονικές θυσίες αυτού του λαού. Αν πετύχουμε λοιπόν τον στόχο και πάμε σε δημοψηφίσματα, θα χρειαστούμε χρόνο για επεξήγηση του σχεδίου λύσης. Η λογική του στενού διαστήματος με την αιτιολόγηση να μειώσουμε το ρήγμα δικασμού δεν εξυπηρετεί. Εδώ άλλωστε θα φανεί και η αξία του πολιτικού προσωπικού. Ο επαρκής χρόνος συζήτησης του τελικού σχεδίου λύσης θα πρέπει να είναι απαραίτητο συστατικό της διαδικασίας. Εκτός από χρόνο, θα χρειαστεί και προσήλωση στον στόχο. Να αλλάξουμε τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τον τόπο μας τα τελευταία 40 και πλέον χρόνια. Για να δώσουμε μια ευκαιρία στο τεράστιο, ανεκμετάλλευτο δυναμικό ολόκληρης της Κύπρου και των ανθρώπων. Εδώ αξίζει να σταθούμε. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, οφείλουμε να δώσουμε ελπίδα και πίστη στην επόμενη γενιά να διαχειριστεί το μεγαλύτερο project αλλαγής και ανάπτυξης στην ιστορία της Κύπρου. Να φέρει μαζί της μια κουλτούρα που μπροστά στην πρόκληση θα αφήσει πίσω της τα φοβικά σύνδρομα του παρελθόντος. Οφείλουμε στα παιδιά και στα εγγόνια μας να τους προσφέρουμε την ευκαιρία να ζήσουν και να ευημερήσουν σε μια φυσιολογική χώρα. Να μπορούν οι ελεύθεροι, οι νέοι αυτού του τόπου, να δημιουργήσουμε χωρίς εμπόδια αυτά και νοερά οδοφράγματα. Το δεν ξεχνώ δεν πρέπει να μείνει σύνθημα. Δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε πως δεν ζούμε σε συνθήκες κανονικότητας, όσο και αν τα φαινόμενα απατούν. Να σταθούμε με ταπεινοφροσύνη και αποφασιστικότητα, για να επουλώσουμε τις πληγές της βαθιάς αιματοβαμμένης σύγκρουσης που βίωσε και βιώνει η πατρίδα μας. Οφείλουμε τα παιδιά μας να τους δώσουμε ελπίδα και προοπτική ή, όπως το έθεσε στην πρόσφατη ομιλία του ο πρόεδρος Ομπάμα, να στρέψουμε την καμπύλη της ιστορίας προς την πλευρά της δικαιοσύνης. Αυτή η γενιά μπορεί να διασφαλίσει την ισχυρή ταυτότητά μας, πετυχαίνοντας παράλληλα μια βιώσιμη ισορροπία, αγκαλιάζοντας όλους όσοι δικαίως στέκονται σήμερα σε αυτό το νησί. Τη μέρα της λύσης θα ξεκινήσει μια προσπάθεια όπου όσοι αγαπούν την Κύπρο έχουν θέση και η συμβολή τους είναι απαραίτητη στη δημιουργία ενός καλύτερου αύριου. Αυτό μπορεί να είναι η θεσμική και η ηθική κοσμογονία που θα αφήσει πίσω της τους ρεμαστισμούς του παρελθόντος για να διαμορφώσει μια νέα πολιτιακή δομή ισχυρή και αποτελεσματική. Αυτούς τους θεσμούς που θα τους δημιουργήσουμε μαζί, όχι ως κληρονομιά ενός δοτού συντάγματος, θα επιτρέπουν την απρόσκοπτη εφαρμογή του κράτους δικαίου. Το κράτος πρέπει να αντιμετωπίσει τους πολίτες του ως τους εντολής του και να διέπεται από λογοδοσία, διαφάνεια και αξιοκρατία. Οι πολίτες αυτό ζητούν. Να βάλουμε την πολιτεία στις ράγες μιας σύγχρονης ευρωπαϊκής δημοκρατίας που θα λειτουργεί ανταποδοτικά και όχι ανταγωνιστικά προς τους σκόπους των πολιτών. Με ορθούς ελέγχους και ισορροπίες μεταξύ των εξουσιών, ώστε οι επόμενες γενιές Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων να ζήσουν σε ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος. Η λύση είναι λοιπόν και ευκαιρία για ανανέωση του πολιτικού προσωπικού και του πολιτιακού γίγνεσθε της πατρίδας μας. Είναι σε μεγάλο βαθμό πράξη ριζοσπαστική, επαναστατική, πάει κόντρα στο κατεστημένο που ευνοείται και ευνοεί το status quo. Για την οικονομική προοπτική λέγονται πολλά. Αρκεί να θυμηθούμε τα λόγια του Αριστοτέλη. Το όλον είναι μεγαλύτερο από το άθροισμα των νερών. Το αναπτυξιακό δυναμικό του τόπου μας μπορεί να ολοκληρωθεί μόνο με την επανένωση. Ακόμη και το περιφερειακό μας αποτύπωμα δεν μένει ανεπηρέαστο από την κοσμογονία αυτή. Σε αυτή την περιοχή που θυμίζει ταραγμένη θάλασσα, η Κύπρος μπορεί να γίνει φάρος ελπίδας και προοπτικής για ελληνική συνύπαρξη.
πως οι αξίες και τα ιδανικά των ιδρυτών του ευρωπαϊκού οικοδομήματος παραμένουν πιο ζωντανά από ποτέ. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, από αυτό το βήμα απευθύνω έκκληση σε όλες τις πολιτικές δυνάμεις για συμπαράταξη και κοινό μέτωπο. Η πλούσια ιστορία του τόπου και των ανθρώπων μας είναι λογικό και πρέπει να μας κάνουν περήφανοι. Η δική μας περηφάνεια δεν καθιστά την αγάπη για την πατρίδα ανταγωνιστική με την ειρήνη. Να βρούμε τον τρόπο η περηφάνεια για το μεγαλείο του γένους να σταθεί δίπλα από την ελληνική συνύπαρξη και να οδηγήσουμε τα παιδιά μας στην ευημερία. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Συγκέντρη Κούτρα,